Άλλο. Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα. Ρε μαλάκα, τι κάνει? Ρε βλα... What in fuck's name are you doing? Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα. Σουσιός. Τον ξέρετε αυτό, να? Και εγώ. Λοιπόν, έχω να πω πως... Τι έκλεισε? Γιατί έκλεισε? Κλέβουμε έναν τον καπετάνιο. Έλα. Πού να δούμε? Καράβι. Πού? Καλά ερχόμαστε. Άντε. Τι σου είναι? Α, εγώ με πάρω πάνω. Ναι, λοιπόν. Ξεκινάει ένα όμορφο ταξίδι. Ξεκινάει ένα όμορφο ταξίδι. Λίγο να το σπάσει. Αλλά ξεκινάμε ένα όμορφο ταξίδι. Μια εβδομάδα στο Βόλο και μια μέρα Λάρισα. Και αυτά. Τώρα είμαστε στο καράβι. Ναι. Κάνε ρε μπάσταρδο φόκους. Ναι. Θα κάνω το καλύτερο transmission, bro. Transmission λέγεται. Τέλος πάντων, αυτά είχαμε να πούμε. Θα τα πούμε. Είναι βλάκα. Τι είσαι να το καθαρίσεις? Ναι, να σκεφτείς όμως ότι θα μπορούσε να ήταν η μάνα σου. Μάνα μου, εδώ. Ναι, αλλά να πάει να το καθαρίζει η μάνα σου. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε, θα τα πούμε στο κομμάτι. Ναι, φτάνει. Καλά ρε. Ρε κλείστο σαν... Ρε μαλάκα, τι είναι αυτό εδώ? Εδώ. Hello. Λοιπόν, ξεχάσαμε να βγάλουμε βίντεο όταν φτάσαμε. Και έχουμε να πούμε πως φτάσαμε, κάναμε μπάνιο, βγήκαμε για λίγο μεν. Κάναμε 10 φορές το λιμάνι βόλτα. Είχαμε πολύ ωραία βόλτα. Ναι, κάναμε βόλτες, λες και να ζητούσαμε γαμπρό. Άστα βρε γάμο τη μάνα σου. Γάμο τη μάνα σου. Σκιάσε ρε βλάκα εσύ. Γάμο τη μάνα του. Όχι άλλο, λέει πάλι. Μπορούμε να βρει πολύ γάμο τα σχόλια σου. Γιατί είναι κρυγωμένα. Όχι άλλο. Και σου βάζω το λύκι μου μέσα το... Βρονγκάρι. Δεν καταλαβαίνω βρονγκάρι. Για λάτσα. 2 hours later. Μπαλατσούκα σου πάρεψε λίγο. Μαλάκα τι έκανες, το έφαγες όλο με μία.
Γίνε λίγο κάτι, γίνε σαν να δείτε εσείς στον κόλλο μαλάκα. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Από τι είναι αυτό? Μπορώ. Τι είναι? Μπορώ. Τι μπορώ. Πεθάνει μέσα. Εδώ πεθάνει. Μαλάκα, θα πάρεις τίποτα μπρο. Λαπαντεύει. Μαλάκα, θα πάρεις τίποτα. Μισό μου πάμε. Μαλάκα, θα πάρεις τίποτα μπρο. Το πώς αντέξετε και φάγατε κι άλλο μαλάκα, είστε ακραίοι. Ένα φάει μια δουλειά του Ιταλία, παράδειγμα, εγώ πάρα πολύ δουλειά. Ένα φάει μια δουλειά μόνο. Δεν κάνω. Μία. Τρώμε κι άλλο, δεν θέλω. Τώρα μου άνοιξε η όρεξη, bro. Hello guys! Σήμερα day 2 στο Βόλο. No money. Day 2 στο Βόλο. Έχουμε βγει για μερικά ψώνια. Ο Μπαλατζούκας δεν μπορούσε να βγάλει λεφτά από την τράπεζα. Πήγα και στο γιατρό, με έβγαλε ηλίθιο. Α, ναι, πήγε στο γιατρό, βγήκε αμέας. Ναι, ταξί. Θα κάνω νόημα. Μας ήρθαν πίσω με το κινητές. Ναι, πάμε. Κόκκινο, Ρε να το ρε βλάκα, τσάμπα λεφτά είναι ρε βλάκα. Μαλάκα, όλες τις πες. Θες μπρο η BMW, Ναι, μ' άρεσε. εντάξει το κρύο είναι καλύτερο. Κλείστο ρε βλάκα που στο ταξί το Σήκω και γάμα τη ρε. Μαλάκα, τα σκυλιά έχουν πιο καλή ερωτική τέτοια από εμάς, μπρο. Έλα και μέσα. Πάρε. Όπα, πλάκα. Ναι μπρο. Δεν έχει άλλο. Τι είσαι ρε? Όχι τέτοια, με την κλαίω. Hello guys. Είμαστε στο σπίτι σήμερα, μέρα Τρίτη. Δεν κοιμηθήκαμε καθόλου. Βασικά εγώ προσωπικά δεν κοιμήθηκα καθόλου. Τι θα κάνουμε? Λέγε ρε βλάκα. Μαλάκα, λέγε. Όρκα! Τι θα κάνω? Εγώ δεν μπορώ. Καλά πες κάτι ρε. Έλα βρε γαμίσου μαλάκα, πώς δεν κοιμήθηκες? Εγώ ήμουν νυχτοφύλακας εδώ. Τα παιδιά κοιμόντουσαν, εγώ δεν κοιμήθηκα. Θα τους γύσεις στα μπαλκόνια ρε. Πάνω στα κάγκελα τα βάζεις. Τα κάγκελα τα σκούμπισες? Όχι. Μα είναι βρο... Αυτά είχαμε να πούμε. Μπορεί να είναι βαρετό γιατί καθόμαστε σπίτι, γιατί όταν βγαίνουμε είναι βαρετά. Αλλά μετά λέμε να πάμε τζάμπο. Κοίτα εδώ μπλούζα φυλακόβι ρε μαλάκα. Μπαλατζούκα θα πάμε τζάμπο. Όχι τώρα, μπα. Είσαι βλάκα ρε. Ήρθε να πάμε. Θα κοιμηθούμε τώρα και μετά ρε. Λοιπόν παιδιά, κλείνω. Και άμα πάμε τζάμπο θα το συνεχίσω. Hello guys. Λοιπόν παιδιά, καλησπέρα. Στο μηχανάκι μου Λοιπόν παιδιά, καλησπέρα. Έχουμε να πούμε πως είναι η μέρα Τέταρτη. Δεν το θέλει ρε. Μέρα Τέταρτη. Όχι, Τι μέρα είναι ρε? Τρίτη μέρα. Για μας. Τρίτη μέρα. Τρεις ήρθατε. Ωραία. Είναι η τρίτη μέρα και μας εμπιστευτεί. Γάμο. Μας Ζησιός, εντάξει, έτσι πως ήμασταν. Καλιακούρας.
Ολόχαρτο με Ένα καψάλα. ζωικονάδικο. Λοιπόν, τώρα κατεβαίνουμε κάτω. Ο Μπαλατσούκας έμεινε σπίτι. Έχει μια δουλειά. Έχει έρθει κι άλλο ένα παιδί, ο Πότσι, Χρήστος Πότσι. Όχι. Φρέντς, κάνε μου λίγο αυτό. Όχι τώρα. Κάνε. Τώρα κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Πάμε για κανένα μπιλιάρδο, πιστεύουμε. Μαύρη, γύρνα από εδώ ρε μαλάκα, δεν φαίνεσαι κιόλας. My mom. Α, ναι. Δεν πήρα εγώ τηλέφωνο πριν. Είπα το μάνα μου. Φτιάχνει σουβλάκια. Μας λείπει η σκιάθα, παιδιά, μας λείπει ήδη. Κάτσε. Απλά έβγαλα, ναι. Hello guys. Όχι. Δεν διαβάζει, αφού έξω είναι. Όχι έξω για να ριγυλένει. Σε ένα αργυλάδι, καινούριο. Σας λείπει σκιάθα. Ναι φίλε. Ένα μου λέει. Πού είναι ποδήλα τώρα. Πού είσαι. Hey! Μην καπνείς. Τι θα πάμε τέτοιο, μπαν. Λοιπόν, τώρα παιδιά κατεβαίνουμε προς τα κάτω και θα ανοίξουμε όταν θα παίξουμε μπιλιάρδο. Μαλάκ! Έλα κλείστο κάποιος την κάμερα. Κάλια κλείστη. Την πουστάρισαν κι αυτήν. Ναι. Δηλαδή την πουστάρισαν, δηλαδή κατάλαβες. Έλα εδώ, πού πας. Υπηρεσία, Α, έχουμε υπηρεσία. Δημήτρη, το καλύτερο να το βάλει ξύρι μου. Τι είναι αυτό το μπουκάλι? Βετζίνα είναι. Κάτσε φίλε, δεν το ξέρω, μα την Παναγία. Το πιο δυνατό ναρκωτικό. Να το. Τους πιάσανε. Στην Αθήνα. Υπάρχουν χρώμα είπες. Όχι. Αυτό υπάρχει, αλλά υπάρχει μόνο στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα δεν μπορούσε να το φέρει κανένας και κάπως το φέρει. Δεν έχω πει τώρα και τέτοιο και με έχει μπριζώσει. Και θες οπωσδήποτε τώρα. Ναι, τώρα σίγουρα. Ας το παραδείγω, είδα με 5 ευρώ μπορούσα να τα έκλεισε 2 μέρες. Με 100 μιλιγκράμμ δεν μπορούσα να οδηγήσω μηχανάκι. Αναβράζουν. Δεν το έχω ακούσει. Εκεί με 42 χρονών, τέτοιο έχω δεν ξέρω. Άρα εγώ που είμαι 18 πιο πολλά έχω ακούσει. Το θέμα είναι να πολυτελέσαι και από την κόκα. Να σε ρωτήσω, από τι ηλικία άρχισες να βαράς πρέζες? Στα 14. Τι είναι 100 μιλιγκράμμ φίλε. Πού να πας με το καθαρό τώρα από την Τέρναβο. Ναι, το πούλησα πριν μια εβδομάδα, 20 ευρώ. Πού εκεί επάνω? Πούλησε 20 ευρώ. Μα την Παναγία με χαρτιά. Πούλησε καθαρό προ 20 ευρώ. Δεν σε κάνω Τι καθαρό ήταν? Τι καθαρό? Τι μηχανάκι καθαρό? 20 ευρώ καθαρό. 20 ευρώ με χαρτιά. Τι λες? Με όλα. Και πού το βρήκες? Πού το βρήκες? Για δικά του. Όλα. Όλα, σήμερα ήταν γραμμένο. Απλώς την έχει μετά Γραμμένο όλα σε αυτό. Λέγεται Αμπράζης Απόστολος, είναι ο θείος μου, πρώτος χάρτης του πατέρα μου. Όχι, ο αδερφός του κάθανε από καρκίνο, εγώ τον έφερα. Και τον πατέρα μου. Και τη γιαγιά μου. Δεν σε πέρα μισό. Εμείς κάνω πλάκα. Πρώτα έδειξε τον θείο μου και εδώ θα σε βάλω και σένα, είπα τον πατέρα μου. Πριν 10 χρόνια και. Μπράβο. Τότε ήθελε και μαύρο. Κάσουμε, τώρα ακόμα πού να λέω. Δεν πιάνει το Κάτι ράδιο. έπαθε. Είναι σχήμα. Θα σου βάλω ίντερνετ. Από εδώ. Αυτό κεραία είναι. Από εδώ σου να το πέρσω ίντερνετ. Έχω. Κεραία είναι αυτή εδώ. Άμα το βγάλω, έχει τώρα πρέπει να βάλω ίντερνετ. Κάτσε να βγάλω.
Για βάλ' το ξανά. Κόλλα, bro. Ρε φίλε. Για βάλ' το ξανά. Θα σε σκοτώσω, λέγε, κλείστο. Τι να πεις, ακούς κάτι. Με κορυδεύετε. Δάσου μωρή. Τώρα τους τράβεις. Σε αυτό το θόρυβο. Κάποιος από εδώ τον έχει πάρει και από το μάτι, δεν ξέρω ποιος το έχει κάνει. Εσύ, άνοιξε λιτό το. Δεν χωρά. Επίσης να ξέρεις μας έχουν βάλει και μαζί. Ναι. Τι άλλο έχω βάλει. Μου έφερε στα αυτιά, έκανε. Μωρέ, άκουσες αυτό το θόρυβο, το τρομακτικό. Δεν ξέρω ποιος το έχει πάρει. Το ονομάζω και δεν αντέχω. Δεν ονομάζω. Κοιτούσα, δεν έβλεπα όνειρο. Έβλεπα όνειρο. Ποιος με έβαλε και που πω εγώ. Έβλεπα όνειρο με αυτόν εκεί, ακριβώς. Μη! Να του δίνω, να μου δίνει η μάνα μου 4 ευρώ να το δώσω και να του γυρνάω 3 ευρώ. Και ακούω... Αυτό φίλε μου. Λάκα γαμάει μπρο. Μπρο. Είναι η ώρα να φύγουμε μπρο, Δευτέρα. Έλα. Είναι η ώρα να φύγουμε ρε. Έλα σήκω. Γυφτά ρε πλακαλιά. Έλα σήκω. Αρρώστησες. Αρρώστησες. Όλα σου κάνει. Φύγε θα αρρωστήσω. Τι Θα αρρωστήσεις, φύγε. έτσι θα μείνεις μαλάκα. Τι κάνω ρε μπρο. Έτσι δεν καταφέρνεις τίποτα. Σε λίγο θα Α, σε λίγο ρε. Κάνω τους. πες ένα hello guys. Guys. Πες το σωστά. Guys.
Hello guys. Αυτό ήταν. Back to base. Πίσω. Yes, please. Καλό χειμώνα να έχουμε. Για πες, πώς πέρασε το Βόλο? Άϊπνος. Άϊπνος. Καλά ήταν, εντάξει. Καλά ήτανε. Καλά ήταν, εντάξει. Καλύτερα από πέρσι σίγουρα. Σίγουρα καλύτερα από πέρσι. Αλλά ήταν. Αυτά είχαμε να πούμε. Του χρόνου. Του χρόνου που? Πού λες? Του χρόνου, φίλε, ξέρεις τι ποντάρω εγώ? Πού? Καμιά Θεσσαλονίκη, μπρο. Λες? Καμιά Αθήνα, ποντάρω. Αθήνα θα ήταν Εκεί, και... bro, εκεί. Αθήνα είναι πιο ωραία πιστεύω. Θα είναι πιο ωραία, όχι, είναι πιο ωραία. Θα έχουμε πολλά να κάνουμε. Οπότε αυτό ήτανε. Πέρασε ένα πενταήμερο για σένα, μια εβδομάδα για μένα. Αλλά έκανα πολύ γρήγορα. Κοίτα, όχι εντάξει, εγώ κατάλαβα λίγο ότι ήτανε... Ότι λείπω τόσο καιρό από τη σκάφη. Αυτά παιδιά. Αυτά είχαμε να πούμε. Καλό χειμώνα.